Hey you, out there in the cold, getting lonely, getting old, can you feel me? Hey you, standing in the aisles with itchy feet and fainting smiles, can you feel me? Hey you, don't help them to bury the light. Don't give in without a fight. Hey you, out there on your own, sitting naked by the phone. Ενδεικτικό πίνακα. Ακριβώς. Προσωρινό πίνακα. Τελικό πίνακα. Και οριστικό πίνακα. Και οριστικό πίνακα τοποθέτησης, δηλαδή ξεκινήσαμε από τον Ιούνιο του 2008 και φτάσαμε στις 2 Φεβρουαρίου του 2011 για τους τελικούς πίνακες, όχι για τους πίνακες τοποθέτησης. Open your heart, I'm coming home. Hey you, out there on the road.
my shoeless feet. Inside it's long and so complete, watched by a shivering sun. Old eyes in a small child's face, watching as the shadows race through walls and cracks, leave no trace from daylight's brightness shone. The days of Pearly Spencer are the race is almost run. Nose pressed hard on frosted glass, gazing as the swollen mass on concrete fields where grows no. Είναι 3,5 χρόνια. Υπάρχουν πάρα πολύ σοβαροί λόγοι που έχει κολυσιεργήσει η όλη διαδικασία. Αυτή τη στιγμή στη Βουλή εκκρεμεί το νομοσχέδιο του ΣΕΠΕ, το οποίο επεξεργάζεται η Επιτροπή Κοινωνικών Υποθέσεων. Και το άλλο ζήτημα είναι ότι ούτως ή άλλως οι διαδικασίες έχουν προχωρήσει εξαιρετικά αργά, με αποτέλεσμα στις περιφέρειες πάρα πολλές επιτροπές δεν έχουν προσωποποιούμε. Δεν είναι μόνο η περίπτωση Παπα-Νικολάου. 736 άτομα, 414 συναντικοί. Και να πω και κάτι άλλο. Σε κάποιες περιφέρειες η προκήρυξη έχει προχωρήσει. Κλήθηκαν οι άνθρωποι να τοποθετηθούν και προσκρούν στον κανόνα του 10 φεύγουν. Και το 3 χρόνια είναι άνεργος. Παρά τα προβλήματα υγείας του έφτασε μέχρι και τον Οικουμενικό Πατριάρχη και ζήτησε την παρέμβασή του για την εφαρμογή του νόμου 2643 που προβλέπει πρόσληψη στο δημόσιο των ατόμων με ουσιαστικά η ζωή σου μένει στάσιμη. Όταν δεν μπορείς επαγγελματικά να αποκατασταθείς, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Δεν μπορείς να ενταχθείς στην κοινωνία. Και να τους θυμίζουμε την ύπαρξή μας και να δείχνουμε πόσο σοβαρό τελικά είναι το θέμα σε ανθρώπους γραφειοκράτες. Ζητούμε το αυτονόητο να πάμε στη δουλειά μας, γιατί έχουμε δικαίωμα και εμείς στη ζωή. Είναι ρατσιστικό αυτό που κάνουμε. The race is almost run. The race is almost run.